Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στο ειδικό σχολείο της Μπόχαλης στο νησί μας, όπου μια ευχάριστη είδηση μας έφερε εδώ. Πρόκειται για μια δωρεά την οποία έκανε η αδελφότητα Ζακυνθινών της Καλιφόρνιας στα παιδιά τα οποία φοιτούν σε αυτό το σχολείο, αναγνωρίζοντας όλα αυτά τα χρόνια τον αγώνα που κάνουν τόσο τα ίδια όσο και οι δάσκαλοι τους, αλλά και τη συμβολή του σχολείου στην τοπική μας κοινωνία. Η αδελφότητα Ζακυνθινών Καλιφόρνιας δώρισε στο σχολείο 4 κούνιες, καθώς επίσης μια τραμπάλα, καλαθάκια απορριμμάτων, καθώς επίσης και παγκάκια τα οποία εξυπηρετούν τις ανάγκες τόσο των δασκάλων τους όσο και των μαθητών. Ο Σύλλογος η Αδελφότητα Ζακυνθινών Καλιφόρνιας, με τη μεσολάβηση Ζακυνθινών και ειδικά του Σιγούρου του Βλαχιώτη, που είναι αδελφός του Προέδρου της αδελφότητας αυτής και ο οποίος μεσολάβησε, μας έφεραν ένα μεγάλο δώρο. Ένα μεγάλο δώρο στο σχολείο μας. Είναι μια καινούργια παιδική χαρά, η οποία πραγματικά αναβαθμίζει το έργο μας, προσφέροντας δραστηριότητες και χαρά στα παιδιά μας. Η δωρεά αυτή από τι αποτελείται? Από όσο γνωρίζω, γιατί δεν μεσολαβήσαμε εμείς στην αγορά αυτή, κοστίζει γύρω στα $5.000. Επικοινώνησε απευθείας ο κύριος Νίκος Βλαχιώτης, ο πρόεδρος της αδελφότητας, με κάποιον κατασκευαστή, ο οποίος ήρθε και την τοποθέτησε στο σχολείο. Έχει μια κούνια με 4 θέσεις, έχει μια τραμπάλα, έχει τσουλήθρα μεγάλη, έχει μήλο, έχει μπαγκάκια, έχει καλαθάκια σκουπιδιών. Είναι μια πλήρης παιδική χαρά, την οποία τη βάλαμε εμείς σε όλο το χώρο της αυλής μας, στον γκαζόν, και σε σημείο δηλαδή που να είναι ασφαλής για τα παιδιά, και πραγματικά μας έχει εξυπηρετήσει πάρα πολύ. Μπορείτε να το δείτε και μόνοι σας τι χαρά κάνουν τα παιδιά για να παίζουν μέσα στην παιδική χαρά. Μάλιστα. Για να δούμε τώρα πώς ήταν και τα παιδιά το συγκεκριμένο δώρο. Γεια σας. Είμαι ο Γκούσου Λιονίσης. Ευχαριστούμε στους Ζακυνθινούς που καθόμαστε εδώ. Είμαι από τα Πηγαδάκια. Να ευχαριστήσουμε και εμείς τους συμπατριώτες μας της Αμερικής και συγκεκριμένα στη Καλιφόρνια για το δώρο που έκαναν στο σχολείο μας και για τη χαρά που έχουν προσφέρει στους μικρούς μας και μεγάλους μαθητές και σε εμάς τους ίδιους. Να περάσουμε και στον κύριο Καριδάκη. Κύριε Καριδάκη, είστε αντιπρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Ειδικού Σχολείου του νησιού μας. Φαντάζομαι ότι με χαρά δεχτήκατε αυτή τη δωρεά που έγινε από την αδελφότητα των Ζακυνθινών της Καλιφόρνιας, και πρόκειται για αντικείμενα και για παιχνίδια δηλαδή, αλλά και τα υπόλοιπες υποδομές που βοηθούν και τους εκπαιδευτές εδώ και τους μαθητές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σύλλογο της Αδελφότητας της Καλιφόρνιας, και σαν αντιπρόεδρος του Συλλόγου για μας ήταν ένα όνειρο. Το περιμέναμε αυτό το πράγμα 20 χρόνια. Δεν ήταν κάτι που το περιμέναμε, και αυτό ήρθε μάνα εξ ουρανού για τα παιδιά. Το πόσο χαίρονται και πόσο λατρεύουμε εμείς οι γονείς, οι δασκάλοι και ο Σύλλογος, είναι κάτι το οποίο για μας ήταν όνειρο, το οποίο πιστεύαμε ότι δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Επίσης ευχαριστούμε και τον κύριο Βλαχιώτη, το Σιγούρο, που μεσολάβησε, γιατί ήξερε πάρα πολύ καλά το έργο το οποίο γίνεται από τους εκπαιδευτικούς, το προσωπικό, και το μετέφερε αυτό στην αδελφότητα και μας έκανε αυτό το πολύ μεγάλο δώρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Καριδάκη, φαντάζομαι όμως ότι τα προβλήματα εξακολουθούν να υπάρχουν, έτσι, και οι δυσκολίες που αντιμετωπίζετε σαν σύλλογος. Οι Ζακυνθινοί έχουν αγκαλιάσει τόσο πολύ το σχολείο μας, που πιστεύω ότι μπορώ να πω ότι δεν έχουμε προβλήματα. Έχουμε προβλήματα, αλλά για μας τα προβλήματα τα αγκαλιάζει τόσο πολύ ο κόσμος, μας στηρίζει τόσο πολύ η Ζακυνθινή κοινωνία, έχει αγκαλιάσει τα παιδιά, έχει αγκαλιάσει το προσωπικό του σχολείου, και μηδενός εξαιρουμένου όλοι οι φορείς, όλους τους ευχαριστούμε για αυτό το πράγμα και το ενδιαφέρον το οποίο έχουν. Ευχαριστούμε πολύ. Κοντά μας έχουμε και τον κύριο Σιγούρο Βλαχιώτη. Είστε ο αδελφός του Προέδρου της Αδελφότητας. Δύο λόγια και από εσάς για τη δωρεά αυτή η οποία έγινε στο ειδικό σχολείο. Να σας πω, ενημέρωσα τον αδελφό μου για τις ανάγκες που έχει το ειδικό σχολείο. Έκανε ένα συμβούλιο εκεί πέρα και αποφασίσανε να βοηθήσουν. Βρήκανε την εταιρεία η οποία θα έφερνε το τέτοιο και κανονίσανε τη δουλειά. Εγώ ένιωσα πολύ μεγάλη ευχαρίστηση την ώρα που είδα να ανοίγουν οι πόρτες και τα παιδιά να τρέχουν να παίξουν στα παιχνίδια αυτά. Νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί. Και φαντάζομαι, κύριε Βλαχιώτη, ότι θα σας το λέει βέβαια και ο αδερφός, ότι λείπει στους Ζακυνθινούς το νησί τους και με κάθε τρόπο προσπαθούν να προσφέρουν. Οπωσδήποτε αγαπάνε πιο πολύ τη Ζάκυνθο από εμάς.
Ο σύλλογος αυτός έχει κάνει και άλλες δωρεές. Έχει δώσει βιβλιοθήκες, νομίζω, στη Βολήμα ή στο Καταστάρι και στο σχολείο της Λιθακιάς, το γυμνάσιο. Έχει δωρήσει και τηλεοράσεις στο γεροκομείο. Έχει δωρήσει στο νοσοκομείο αναπηρικά καρότσια και ό,τι μπορεί προσπαθεί. Επίσης έχει και ένα πρόγραμμα τώρα για τα μέλη του συλλόγου που είναι στην Αμερική, τους επιδοτεί σπουδές. Μάλιστα. Κάνουν ό,τι μπορούν. Εγώ νιώθω μεγάλη ικανοποίηση γιατί βοηθάμε την πατρίδα μας. Και ιδιαίτερα το ειδικό σχολείο που έχει ανάγκη. Ευχαριστούμε πολύ Για τη δωρεά αυτή που μας φέρανε αυτές τις υπέροχες κούνιες. αυτές Πάρα πολύ την αδελφότητα Ζακυνθίων. που έβγαλαν κούνιες. Μπράβο, Διονύσια μου, μπράβο. Σου αρέσει, Διονυσία, εδώ οι καινούργιες οι κούνιες παίζεις? Σ' αρέσουν? Ναι. Όταν κάνουμε κούνια, πετάμε ψηλά, και σ' αρέσει? Μπράβο, Διονύσια. Θα μιλήσει και ο Στέφανος. Στέφαν, εσύ παίζεις τις κούνιες εδώ τις καινούργιες που ήρθαν? Για πες, Στέφανε, ευχαριστώ πολύ. Ανατολή.